Gamer εδώ. Ναι. Λοιπόν, πάμε. Έχω σκεφτεί ένα ωραίο σχέδιο. Πάμε από εδώ. Όπου θες. Πάμε από εδώ. Λοιπόν, για αρχή τα πήγαμε καλά. Τρέχα. Ναι. Λοιπόν, όπως είχατε δείξει στο προηγούμενο βίντεο, άνοιγε SMP. Άνοιξε βασικά SMP. Ναι. Μάζεψε 6 ξύλα. 6. Α, οκ. Μα έχω παγώσει εγώ εδώ πέρα, έχω τη σόπα δίπλα μου, έχω παγώσει. Παίζω και τρέμω. Πώς γίνεται να έχεις παγώσει, έχεις δίπλα σου σόμπα? Δεν ξέρω ρε φίλε, η σόπα στοχεύει κάτω γι' αυτό μάλλον. Υπάρχει achievement, πειρά achievement. Λογικά θα κολλάμε τώρα επειδή θα έχει achievement. Μάζεψε εσύ εδώ πέρα τα goods, εγώ πάνω σκοτώσω καμιά αγγελίτσα. Αγγελίτσα. Fishing καθόλου κάνεις στο Minecraft? Τι είπες, fishing? Ψάρε μαρέ. Κάνω τι θέλω βέβαια. Όχι, απλά ας πούμε συνήθως εγώ το κάνω αυτό. Μία ώρα φοράω μια γελάδα. Ωραία, πίσω, ξέχασα. Να τα. Έλα, κάνω crafting. Ω. Δεν πειράζει. Boom. Οκ. Λοιπόν. Παράγραφο που βρήκαμε κάτω και αυτό το μέρος. Πάμε κατευθείαν strip mining. Ένα σκελετό μπροστά μου και έχω 2 heart και φοβάμαι λίγο να πάω. Κάτσε, του πάω εγώ. Λες το MLG. Λοιπόν. Το spam! Ωπ, MLG God no scope. Έλα, έπρεπε να πάρω το Master Hunter achievement. Με βλέπεις? Όχι, μισό. Ναι, περίμενε. Όχι, με βαράει, πεθάνω. Όλοι αυτοί είναι μέσα. Λάδι. Α, πεθάνω ρε χαμούτο. Από poison. Δεν έχω ιδέα, δεν έχω πόση. Από poison δεν πεθαίνεις, παίρνεις με μισό χάρτη. Φίλε, εγώ το φέρ. Και κάπως έτσι πεθαίνεις. Ναι. Πρώτο death. Δηλαδή έλεος. Όντως. Δεν μετράει, με έχω τόσο τσάμπους. Οκ. Οπότε θες. Λοιπόν. Κομπλέ, εντάξει. Παλεύουμε ένας τον άλλον. Όχι. Γάμω τα ζόμπι μου, με κυνηγάνε 4 ζόμπι. Πόσα, 5 είναι και εγώ δεν ξέρω. Πόσα λεπτά θα είναι τα βίντεο? Εγώ τα δικά μου τουλάχιστον 20 λεπτά θα κάνω. Μη μου κάνετε κόλλο άλλες. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο? Δεν ξέρω. Θέλεις ένα site, ξέρεις. Λοιπόν. Αυτό που θες σε εμάς, δεν μπορείς να πεις άλλο. Δηλαδή. Γιατί σε μένα ρε? Γιατί. Το χάρω, να το χάρω με λίγο. Εισακούστηκε προσευχή μου. Άια μου, να μην ξαναπεί ποτέ άια χασάλια. Ξέρω εγώ οι άλλοι UHC εκεί πέρα να σκοτώνουμε ένα στον άλλο να. Ναι, λες και είναι UHC όντως, σκοτώνουμε ένα στον άλλο. UHC, ναι. Ξέρω εγώ βάζω μια πινακίδα που να λέει λίγο εδώ πέρα. Η περιοχή μας λίγο. Εγώ πιστεύω, η περιοχή μας ποια θα είναι? Εγώ θέλω να είμαστε κοντά σε νερό, ξέρω, κάπου εκεί. Να μπορούμε να πάμε εκεί. Πάρε το crafting λίγο αν μπορείς και... κότα. Τα chunks, πώς λέγονται αυτά που καθορίζεσαι? Πόσο μπάζο παίζει να είμαστε? Βρήκα ακριβώς έτσι όπως προχωρούσα 2, ξέρω εγώ, 5 blocks μακριά cave. Οκ, let's go. Δεν έχω πει κάτι σπάσω εσύ. Πάμε. Εγώ σπαλεύω σκολοκύριες να χρειάζομαι για φάρμα. Όντως, να κάνουμε καμία φάρμα. Και με ζώα, μαλακία που τα φτώσαμε. Ξανασπονάρουνε ρε, δεν είναι θέμα. Επειδή είμαστε σε plains ξανασπονάρουνε. Ξέρω εγώ σπαρμάρι και πέρα. Το spam. Fail. Το chat spam. Το chat spam.
Μια αγγελαδίτσα. Well, μόλις πήγα και είδα την game. Όχι. Άντε. Τίποτα. Δεν άξιζε. Ούτε για σπίτι δεν άξιζε. Αυτό είναι η Ελλάδα εδώ μέσα. Πώς. Με wheat. Θα τη σπρώξω. Οκ. Άμα το εσύ. Άντε πάμε. Έχει sword. Έχω ένα wooden. Να σου κάνω ένα stone. Κάνε, ναι. Έλα πίσω. Κάνω κάποια πράγματα. Αγγελάδα πίσω, μωρή. Πίσω ρε! Στο φάτ εκεί, στη φάρμα που κάνα να πάμε. Γαμώ το προχώρα. Λες από κατάβατα, σου πήρε και που ξέρεις. Έλα. Α, θέλω να πω. Έλα. Το try hard. Πάμε. Έλα το έχουμε. Πράκτηκε. Το έχουμε. Sponsor. Αγελάδα τα λίδια. Πέσε μέσα στο διάλογο. Achievement unlocked. Λοιπόν, να πω κάτι. Χρειάζομαι, βραδιάζει. Δεν έχουμε αρκετό food. Ούτε torch. Γουρουνάκια κρίμα πρέπει να το φέρετε. Λοιπόν. Εν τω μεταξύ βλέπω τα banners από πίσω. Δεν Είναι χρειάζεται. άλλη Ελλάδα, πιστεύω θες να την φέρουμε για τέτοιο. Ναι. Είναι λίγο στο διόλτικο. Α, αυτή είναι αγελάδα. Όχι ρε, πούστε μου Αυτή είναι ξανά. αγελάδα που δεν είναι από τα λίδια. Εντός. Όχι. Με πάλι πώς. Όπα, ζόμπι. Πάμε να. Είμαι μισό heart. Α! Λίγα μαζεύτηκαν γύρω από σένα. Πάνε τα πάρω kill με μισό heart. Λοιπόν, είναι λίγο fail τώρα το που γίνεται. Εντάξει, οκ. Λίγα, Πόσα είναι! Πόσα είναι! Αλλά. Ο killer! Αλλά λες και παίζουμε τώρα κανένα deathmatch ή κάτι τέτοιο μας πετάνε πόσο και μαλακίες. Δες εδώ έχω σκοτώσει καμιά 5-6. Άι. Γαμώτιστε. Για ποιο λόγο. Μισό λεπτό. Γράμματα σου είναι σαν τα δικά μου θα τα δω. Για ποιο λόγο. Πες μου το episode. Το episode. Lock hit. Παρόλο που παίζουμε έναν 8. Οχ. Οκ. Τζου. Κομπλέ. Έλα κάνουμε connection. Α, οκ. Λοιπόν, κόβουμε το βίντεο και τα λέμε όταν θα μπορούμε να μπούμε σερβερ. Ωραία, πως τι μου γάμα το τέτοιο. Ποιος μαλάκας. Γιατί να στείλεις σε ομαδική. Έλα. Τώρα κάνεις record. Εσύ. Yep. Για ποιο λόγο. Ποιος έκλεισε σερβερ. Δεν ξέρω.